Φίλες και φίλοι της ψηφιακής φωλέας, καλησπέρα ξανά εδώ. Που τη βλέπετε έχουμε μια πολύ όμορφη παρέα σήμερα. Έχω κοντά μου το Λευτέρη το Ραφαηλίδη, το φίλο μου και συνεργάτη. Έχουμε να φέρουμε αρκετά όμορφα πράγματα μαζί στην επιφάνεια, τον αδερφό του, τον Μπαμπή. Γεια σου Μπαμπή μου, είμαι πολύ χαρούμενος που σε έχω σήμερα κοντά μου και φυσικά όπως κάνω τελευταία κοντά μου και τον Μιχαλάκη, τον Εμπεσλίδη, που θα μας παίξει κιθάρα, θα τον απολαύσετε και αυτόν. Θα σας παίξουμε έτσι 2-3 σκοπούς. Μεγάλη χαρά μας και ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Είναι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά που είμαστε επιτέλους εδώ μαζί παρέα. Αλλά θα πω και λίγο παραπάνω θα με επιτρέψεις για τον φίλο μας τον Μιχάλη τον Βασιλίδη, 13 χρονών. Εμείς πάθαμε την πλάκα μας. Αστέρι. Μπράβο Μιχάλη, καλή πρόοδο. Λοιπόν, όλα αφιερωμένα με αγάπη στον κόσμο μας εδώ, με πολύ αγάπη. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε Μιχάλη. Σου Μιχάλη. Παπαπίνο. Αχ, η μέρα με ρώθη με σαν να γίνει εμέν. Αχ, να λεπώ το σπίτο πας, που είναι ηλικεβάει ξανέμεν. Να λεπώ το σπίτο πας, που είναι ηλικεβάει ξανέμεν. Άιντε Μάκο!
ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.